πόντο. Δεν είναι πόντο. Το πρώτο... Παλαιστά Αλφα, κατηγορία κιλών 95. Πάμε Γιώργο! Άντρας 21 Στη δεύτερη τρίτη θέση, Κιανού, Καζάλας Νικόλα. Πάμε! Πάμε Γιώργο! Κάτω! Έλα! Μην το σκέφτεσαι! Είσαι πίσω! Άιντε! Μέσα! Ωραίο! Μπράβο ρε! Πάνε και την κεφάλι. Δεν ξέρω, εγώ θα ότι δεν μπορεί να πετύχει. Πάμε καλά Γιώργο! Κάτσε σε κάτω και πάρε ανάσες. Αντζέλινα, από την αρχή το έχεις βγάλει εσύ. Από την αρχή ξεκίνησες. Ναι, που στην αρχή χώρο πήγα άνοιξη. Εγώ δεν το έκανα από την αρχή. Δεν το ξεκίνησα εγώ από την αρχή. Το ίδιο ξεκίνησε, πιστεύω. Όχι. Εγώ το ξεκίνησα. Δεν το ξεκίνησε από την αρχή. Ναι, αλλά αυτοί παλεύουν. Αλλά αυτοί... Ένα σημείο. Άρχιστε. Έλα Γιώργο! Είσαι μπροστά τώρα, δεν βιάζεσαι. Πάμε Γιώργο, έλα! Μέσα! Και το χέρι σου μπήκε στην κάμερα. Πού να πάω. Καλή συμπαίκτη. Μέσα ήτανε. Μέσα! Τι ήρθα ρε! Τι είναι αυτά ρε! Είπε ότι δεν είναι καράτε. Έτσι μπράβο, βγαίνει απ' έξω. Κάνε τώρα, θέλω να πέσουμε. Πέσουμε. Πάμε καλά Γιώργο! Μπράβο! Έτσι! Μπράβο, πάμε! Πάμε καλά Γιώργο, έλα! Άρχιστε. 50 δεύτερα έχεις, πρόσεξε! Πάμε Γιώργο! Δυνατά! Πάμε Γιώργο, έλα! 40 δεύτερα, πάμε! Όχι! Όχι ξανά! Άρχιστε. 36 δεύτερα, παίξε! Πάρε πόντο Γιώργο! Τρίποντο θες! Τρίποντο θες! Τρίποντο θες! Παλαιστά Αλφα. Αγώνας για την τρίτη θέση. τώρα! Κιανού, Καζάλας Νικόλα.
Έξω τον έσκασε! Ποιος έριξε τι? Τι δίνεις! Που εμένα πάντα πάντα φέρσε. 2 τρίποντα φταίει. Τρίποντο στο κεφάλι ήταν. 2 τρίποντα έριξε. Τον έσκασε έξω από την παλέστρα. Δεν πήρε πόντα, εντάξει. Τον έδωσαν. Εντάξει, αλλά... Τελικός είναι. Νίδη. Ο τελικός είναι. Τώρα περίμενε. Δεν θέλει να παίξει. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί ρε. Άμα θέλει το μετάλλιο ούτως κι άλλο. Ένα τρίποντα άμα κάνει και πετύχει και το δώσει. 6 δευτερόλεπτα. Είχε αυτό, κάτι να κάνει. 3 πόντους εκεί, δεν κάνεις τίποτα. Αυτό το... Δεν τον είδωσαν 2 τρίποντα, 3 νομίζω. Μπράβο Γιώργο! Μπράβο Γιώργο! Έτσι ρε! Καλύτερος αγώνας σήμερα. Καλύτερος αγώνας σήμερα. Έτσι! Μπράβο! Μάρκα δεν τον έδωσαν 2 2 τρίποντα. τρίποντα δεν τον έδωσαν. Μπορεί και 3 νομίζω. Έχει κουραστεί ρε. Γιώργο, δεν κάνεις φάουλ. Αν κάνει φάουλ κάνει. Ναι. Παλέστρα Α. Τώρα έχει πολύ. Τελικός αγώνας κατηγορίας κιλών 95, άνδρες 20 ετών. Κιανός, Λούκας Ιωάννης. Λευκός, Μητανίδης Δημήτριος. Πλευρά θέλει. Μέσα! Άλλον δίνουνε. Και αυτός έφτιαξε πρώτη φορά. Ο ένας θα δώσει εμάς. Ο ένας μας. Πόσα λεπτά παίζει ρε. Όχι, λάθος έκανε. Πάμε Γιώργο, πάμε! Παίξε! Είσαι 2 πίσω. Δεν το έδωσαν, είπε μετά τους πόσους πάνω. Μπες! Σούμνα 5! Το λεπτά είναι όλο αυτό, μαλάκα. Μπορεί να είναι ισοπαλία ξανά. Άμα δεν τον έδωσαν τον τελευταίο πόντο. Γιατί ήταν καλύτερα να δώσουν τον ισοπόντο, ήταν ποινή. Πόσα έχει? Πόσα δευτερόλεπτα του μήνα? Παλέστρα Α, Ελανοδίκης, σας παρακαλώ. Ένα δευτερόλεπτο είναι. Ένα. Παλέστρα Α, Ελανοδίκης. Σοβαρά ένα είναι. Ένα είναι. Τελικός αγώνας κατηγορίας κιλών 95. Κιανούς, 2 σημεία. Άνδρες 20 ετών και άνω. Κιανός, Λούκας Ιωάννης. Λευκός, Μητανίδης Δημήτριος. Ένα δευτερόλεπτο έχει. Για 12 δευτερόλεπτα. 12 δεν Όχι, ένα είναι, ναι. Ένα δευτερόλεπτο. Μαλάκα 2 τρίποτα δεν τον δώσαν το τελευταίο.